Καλησπέρα σας από το ecoach.gr και τον Τάσο Κυριακό. Σε αυτή την παρουσίαση θα μιλήσουμε για τεχνικές κλεισίματος γενικά. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται η αποτυχία στα κλεισίματα? Ένας καλός πολιτής παρουσιάζει, εξηγεί, συμβουλεύει και στο τέλος δεν ρωτάει αν ο πελάτης θα το αγοράσει. Είναι σχεδόν απίστευτο, αλλά εδώ είναι το σημαντικό στοιχείο. Ο πολιτής δεν ρωτάει τον πελάτη αν θα το αγοράσει. Πολλοί πολίτες δεν ρωτάνε αν ο πελάτης θα αγοράσει το προϊόν ή όχι. Πάμε να δούμε λίγο την κινητοποίηση του πελάτη. Όταν κάνουν την πρώτη επαφή στον πελάτη, το πρώτο τηλεφώνημα δηλαδή, εδώ είναι η πρώτη επαφή, τότε δημιουργώ ενδιαφέρον, τραβάω την προσοχή του πελάτη, δημιουργώ ένα δέλεαρ. Ο πελάτης ενδιαφέρεται να μάθει περισσότερα τι είναι αυτό που έχω να του προσφέρω. Όταν γίνει η καταγραφή στοιχείων την επόμενη εβδομάδα, δηλαδή όταν συναντηθώ με τον πελάτη και πάρω τις ανάγκες, τα στοιχεία με τον υποψήφιο πελάτη, και αν γίνει αυτό σωστά, όπως έχουμε πει στις προηγούμενες παρουσιάσεις, με τον προβληματισμό, την ευαισθητοποίηση, την αφύπνιση της ανάγκης του, της κοιμισμένης ανάγκης του, τότε το ενδιαφέρον του πελάτη είναι πολύ υψηλό. Όσο περνάνε οι μέρες όμως, αυτό κατεβαίνει. Όταν λέω κατεβαίνει, εννοώ ότι μειώνεται το ενδιαφέρον του για λύσεις, το ξεχνάει, το βάζει στο πίσω μέρος του μυαλού του, και όσο περισσότερο καθυστερώ να κάνω την πώληση, τότε μετά τη δεύτερη, την τρίτη και την τέταρτη εβδομάδα, το ενδιαφέρον του για τη συγκεκριμένη λύση που έχω να του προτείνω είναι σχεδόν μηδενικό. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να καθυστερούμε την πώληση, πρέπει αμέσως μετά την καταγραφή στοιχείων, την επόμενη εβδομάδα το αργότερο, μην πούμε την ίδια εβδομάδα, θα πρέπει να γίνει η παρουσίαση, η πώληση. Μεταξύ καταγραφή στοιχείων, δηλαδή να πάρω τα στοιχεία του και να πουλήσω σε μια δεύτερη συνάντηση το προϊόν, πρέπει να γίνει στην ίδια εβδομάδα. Δεν πρέπει να μεσολαβήσει παραπάνω από μία εβδομάδα, γιατί τότε το ενδιαφέρον του έχει πέσει κατακόρυφα. Έχει τα προβλήματά του, έχει 1002 στο μυαλό του, στο κεφάλι του, οπότε θα το βάλει στο πίσω μέρος του μυαλού του και πολλές φορές θα το ξεχάσει. Ας δούμε την κινητοποίηση όσον αφορά πώς πρέπει να είναι σωστά σε μια διαδικασία μέχρι την συμβουλή. Όταν λοιπόν γίνει η επαφή, η πρώτη επαφή, εδώ, τότε το ενδιαφέρον του πελάτη είναι αυξημένο. Αν γίνει σωστά και έχω δημιουργήσει δέλεαρ, ενδιαφέρεται να μάθει περισσότερα. Μετά από μερικές μέρες, όταν κάνω την καταγραφή και γίνει σωστά όπως είπαμε, τότε αυξάνεται ακόμα περισσότερο το ενδιαφέρον του πελάτη. Μεσολαβούν κάποιες μέρες, έτσι, έχει προβλήματα ίσως στη δουλειά του, έχει 1002 στο κεφάλι του, τότε πέφτει το ενδιαφέρον για τη λύση που θέλω να του προσφέρω. Ενδιάμεσα λοιπόν θα πρέπει εδώ, πριν την συμβουλή, πριν τον συναντήσω για τη συμβουλή, θα πρέπει να γίνει ένα τηλεφώνημα. Εδώ είναι το επίπεδο στο οποίο υπογράφει, είναι κινητοποιημένος. Εδώ λοιπόν, όταν φτάσει σε αυτό το επίπεδο το ενδιαφέρον του, ο πελάτης υπογράφει. Μετά την καταγραφή λοιπόν, εφόσον έχει πέσει, πρέπει ενδιάμεσα την επόμενη ημέρα ή τη μεθεπόμενη, δηλαδή μετά από μία ή δύο το πολύ μέρες, θα πρέπει να πάρω ένα τηλεφώνημα με τον πελάτη, να τον κρατήσω ζεστό, όπως το λέμε λαϊκά, να του κρατήσω το ενδιαφέρον του ψηλά. Παραδείγματος χάρη, ο πελάτης ενδιαφέρεται για ένα συνταξιοδοτικό και μου έχει δώσει εντολή να ψάξω στην αγορά να βρω ένα συνταξιοδοτικό πρόγραμμα που θέλει να κάνει για το μέλλον του. Εφόσον λοιπόν κάνω την καταγραφή, μετά από μερικές μέρες τον παίρνω τηλέφωνο, κύριε πελάτη, επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα που μας δώσατε, έχουμε ψάξει στην αγορά, έχουμε βρει με το ποσό που μας είπατε, ας πούμε ότι ο πελάτης λέει 150 ευρώ μπορώ να βάζω το μήνα. Έχουμε βρει λοιπόν με τα χρήματα που μας έχετε πει ότι μπορείτε να βάζετε, δύο προγράμματα στην αγορά τα οποία έχουν και bonus, αλλά έχουν και στο τέλος της λήξης τους και bonus διατηρησιμότητας. Δηλαδή θα πάρετε παραπάνω από αυτό το επιτόκιο που έχουμε πει. Δεν έχουμε τελειώσει. Θέλουμε να βρούμε και άλλα προγράμματα τα οποία είναι τόσο ανταγωνιστικά. Θα τα πούμε την ημέρα που ορίσαμε το ραντεβού. Παραδείγματος χάρη, αν είναι σήμερα Τετάρτη και το ραντεβού θα γίνει για τη συμβουλή την Παρασκευή, θα τα πούμε την Παρασκευή. Απλώς σας πήρα τηλέφωνο να σας πω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Συνεχίζουμε την έρευνα αγοράς. Προσπαθούμε να βρούμε τα πιο ανταγωνιστικά προγράμματα, στα εξωτικά προγράμματα της αγοράς. Θα τα πούμε την Παρασκευή και σας υπόσχομαι ότι αυτά που θα μιλήσουμε θα είναι πολύ ενδιαφέροντα. Εάν γίνει ένα τέτοιο τηλεφώνημα μεταξύ της πρώτης συνάντησης και της δεύτερης συνάντησης, τότε το ενδιαφέρον του πελάτη παραμένει υψηλό, αυξάνεται ακόμα περισσότερο. Του λέμε ότι είμαστε σε καλό δρόμο, έχουμε βρει κάποια καλά προγράμματα, πολύ ανταγωνιστικά, αλλά θέλουμε να ψάξουμε
περαιτέρω εις βάθος στην αγορά, να βρούμε τα καλύτερα προγράμματα που ταιριάζουν σε εσάς και θα τα πούμε την τάδε ημέρα που έχουμε συμφωνήσει. Σε αυτό το τηλεφώνημα λοιπόν κρατάμε ψηλά το ενδιαφέρον του πελάτη και όταν πάμε στη συμβουλή, ο πελάτης πλέον είναι είναι κινητοποιημένος ήδη. Δεν βρίσκεται στο κάτω μέρος και δεν έχει καθόλου ενδιαφέρον να ακούσει αυτά που του έχουμε πει. Τον έχουμε εξυψώσει σε τέτοιο βαθμό ώστε είναι πολύ κοντά να υπογράψει. Από εδώ λοιπόν μέχρι να ανέβει σε αυτό το επίπεδο κινητοποίησης στην πώληση, στη συμβουλή, είναι πολύ πιο εύκολο από το να πάμε στην παρουσίαση στη συμβουλή και να είναι κάπου εδώ κάτω και να θέλουμε να τον ανεβάσουμε εδώ για να υπογράψει. Θα χρειαστεί και δεύτερο και τρίτο ραντεβού, που φυσικά η επιτυχία της πώλησης μετά μειώνεται δραματικά. Καλό είναι λοιπόν πριν πάμε στην συμβουλή για να δείξουμε τα προγράμματα στον πελάτη, να πρέπει να τον έχουμε κινητοποιήσει σε τέτοιο βαθμό ώστε να ενδιαφέρεται ήδη να ακούσει τη λύση, τον έχουμε προβληματίσει, τον έχουμε ευαισθητοποιήσει, να θέλει να ακούσει τη λύση που θέλουμε να του δείξουμε. Είναι πολύ πιο εύκολο από εδώ να τον κινητοποιήσουμε και να τον φέρουμε πολύ κοντά στην υπογραφή ή να ανεβάσουμε ακόμα περισσότερο το ενδιαφέρον του και μετά την υπογραφή, παρά από εδώ κάτω. Εδώ λοιπόν υπογράφει. Πού νομίζετε ότι δίνει συστάσεις? Αν εδώ είναι το όριο της υπογραφής, δηλαδή είναι τόσο κινητοποιημένος ώστε να υπογράψει, η συστάση είναι ακόμα παραπάνω. Δηλαδή μπορεί να υπογράψει, αλλά για να δώσει συστάσεις θα πρέπει να είναι περισσότερο κινητοποιημένος, είναι ακόμα υψηλότερα. Λοιπόν, για να πάρουμε συστάσεις θα πρέπει ήδη να τον έχουμε από το πρώτο τηλεφώνημα κινητοποιήσει, να το έχουμε κεντρήσει το ενδιαφέρον και να κρατήσουμε σε όλη τη διάρκεια της επαφής που έχουμε μαζί του μέχρι να το συναντήσουμε για την πώληση ψηλά το ενδιαφέρον του. Έτσι λοιπόν βήμα-βήμα τον κινητοποιώ, κομμάτι-κομμάτι να τον φέρω εκεί που θα υπογράψει. Δηλαδή να είναι σε τέτοιο σημείο, να έχει τέτοιο ενδιαφέρον, να θέλει τη λύση που θέλουμε να του προτείνουμε. Η επιτυχία κλεισίματος μειώνεται δραματικά όσα περισσότερα ραντεβού κάνετε. Αν κάνουμε το πρώτο ραντεβού που είναι η κινητοποίηση και η συλλογή των στοιχείων, στο δεύτερο ραντεβού έχουμε το υψηλότερο ποσοστό επιτυχίας. Αν μετά το δεύτερο ραντεβού δεν κλείσει και κάνουμε τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, όσα περισσότερα ραντεβού και συναντήσεις κάνουμε με τον πελάτη, τόσο περισσότερο πέφτει το ποσοστό επιτυχίας. Άρα λοιπόν, στο πρώτο ραντεβού είναι η κινητοποίηση, είναι η ανάλυση που θα κάνω όσον αφορά τις ανάγκες του, να δω τι χρειάζεται και αμέσως στην επόμενη παρουσίαση, στην επόμενη συνάντηση που θα έχω με τον πελάτη, θα πρέπει να κλείσει. Έχω το υψηλότερο ποσοστό επιτυχίας. Όσο περισσότερες συναντήσεις γίνονται, τόσο τόσο μικρότερο είναι το ποσοστό επιτυχίας. Και φυσικά, αν πάρουμε 3 διαφορετικά παραδείγματα, το ποσοστό επιτυχίας είναι πολύ υψηλό στα πρώτα ραντεβού. Το πρώτο, αν πούμε ότι είναι η ανάλυση, η συλλογή των στοιχείων, στο δεύτερο ραντεβού θα πρέπει να κλείσει. Το αργότερο στο τρίτο. Δηλαδή στα πρώτα 2-3 ραντεβού, ο πελάτης, όταν συναντιόμαστε με τον πελάτη, έχουμε το υψηλότερο ποσοστό επιτυχίας. Από εκεί πέρα, εάν δεν κλείσει σε αυτές τις συναντήσεις, τότε το ποσοστό επιτυχίας που έχουμε στις επόμενες συναντήσεις με τον πελάτη μειώνεται δραματικά. Δηλαδή, αν έχω κάνει 6 συναντήσεις με τον πελάτη και πάω για 7η, η πιθανότητα να κλείσει είναι μηδαμινή. Και φυσικά όσο καλύτερα κάνουμε την κινητοποίηση, αν δεν την κάνουμε, ας πούμε, ο πελάτης νούμερο 3, έχουμε κάνει πολύ χαλαρή κινητοποίηση. Ο πελάτης δεν έχει κινητοποιηθεί, δεν έχει τόσο ενδιαφέρον ώστε να κλείσει. Γι' αυτό και τα ραντεβού που γίνονται έχουν χαμηλό ποσοστό επιτυχίας. Άρα λοιπόν, τα πρώτα ραντεβού είναι αυτά που θα έχουν το μεγαλύτερο ποσοστό επιτυχίας. Από την αρχή λοιπόν μπορώ να δω από την κινητοποίηση εάν ο πελάτης θα με ακολουθήσει και θα κάνει το πρόγραμμα που θα του προτείνω. Όχι λοιπόν, το κλείσιμο δεν είναι μια τυχαία φάση της πώλησης, αλλά το αποτέλεσμα στοχευμένης τεχνικής πειθούς. Έτσι ο πελάτης κατευθύνεται σκαλοπάτι προς την υπογραφή της αίτησης. Γι' αυτό λοιπόν και η τεχνική κλεισίματος ξεκινάει από το πρώτο τηλεφώνημα. Υπάρχει αυτή η τεχνική στις πρώτες παρουσιάσεις, όπως είδαμε, πώς μπορώ να κεντρήσω, πώς μπορώ να δελεάσω τον πελάτη, να του κεντρήσω το ενδιαφέρον και φυσικά να το κρατήσω ψηλά. Θεωρήστε δεδομένο ότι ο πελάτης σας τις επόμενες ημέρες ή εβδομάδες θα προσπαθήσει να λύσει τα οικονομικά του προβλήματα και να καλύψει τις ανάγκες του.
με μια ολοκληρωμένη συμβουλή που θα του κάνετε, χωρίς όμως να πάρετε την υπογραφή, κατευθύνετε σχεδόν πεπισμένο τον πελάτη στα χέρια άλλων πολιτών. Έχετε κάνει την κινητοποίηση, το πρώτο ραντεβού, έχετε κάνει την παρουσίαση, ίσως έχετε κάνει και δεύτερη παρουσίαση, γιατί ο πελάτης ήθελε, ας το πούμε, να το σκεφτεί, και στο τέλος δεν κλείνει. Αυτός ο πελάτης έχετε κάνει την περισσότερη δουλειά εσείς και τον έχετε σχεδόν έτοιμο στον ανταγωνισμό. Κάποιος επόμενος πολιτής που θα έρθει, ο πελάτης είναι ήδη ευαισθητοποιημένος, είναι ήδη προβληματισμένος με όλα αυτά που του έχετε πει, π.χ. για τη σύνταξη, και πέφτει στα χέρια του ανταγωνισμού, έτοιμος να κλείσει κάπου αλλού. Τι σημαίνει αυτό? Οργώσατε, σπήρατε, ρίξατε λείπασμα και αφήσατε σε άλλους τη σοδιά. Φυσικά, ό,τι χειρότερο. Μην το κάνετε αυτό. Χρησιμοποιήστε την τεχνική της AIDA. Τι είναι η AIDA? Attention, το πρώτο που πρέπει να προσεγγίσω στον πελάτη είναι η προσοχή. Attention, interest, desire, action. AIDA. Αυτό χρησιμοποιούν οι μεγάλοι γκουρού του marketing αλλά και των πωλήσεων. Τραβάω την προσοχή του πελάτη, του δημιουργώ ενδιαφέρον, το ενδιαφέρον γίνεται επιθυμία, γίνεται ανάγκη και από εκεί πέρα θα πρέπει να ενεργήσει, να δράσει ο πελάτης σε αυτό που έχω να του προτείνω. Πρέπει λοιπόν να κερδίσουμε πρώτα την προσοχή του, μετά το ενδιαφέρον του, να αυξήσουμε το ενδιαφέρον της αγοράς του και μετά να πάρουμε την αίτηση. Να δράσει ο πελάτης. Κερδίζουμε την προσοχή του, πώς, όπως είπαμε, με δέλεαρ του προσφέρουμε όφελος. Πρέπει να του δείξουμε το όφελος. Τι βοηθάει σε όλα αυτά? Η φαντασία. Φανταστείτε ότι έχετε ήδη την αίτηση. Φέρνει ηρεμία, απελευθερώνει από το σφίξιμο. Θέτω συγκεκριμένο στόχο. Έχω 1 ώρα καιρό, κύριε πελάτη, να σας δείξω πώς θα κερδίσετε 5.000 ευρώ στα επόμενα 5 χρόνια. Δηλαδή 1.000 ευρώ το χρόνο. Φανταστείτε όταν, πριν μάλλον συναντείτε με τον πελάτη, ότι ο πελάτης θα κλείσει. Ότι έχετε ήδη την αίτηση στα χέρια σας. Αυτό σας κάνει περισσότερο ήρεμος, απελευθερώνετε, είσαστε πιο ελεύθεροι στο να παρουσιάσετε, να κάνετε μια καλή παρουσίαση. Και πηγαίνετε φυσικά με συγκεκριμένο στόχο. Πείτε στον πελάτη συγκεκριμένα νούμερα. Φανταστείτε λοιπόν ότι ο πελάτης θα κάνει την αίτηση. Έτσι λοιπόν θα κάνετε μια πολύ πιο χαλαρή παρουσίαση. Κουνάω φιλικά το κεφάλι. Προτρέπει τον πελάτη να κάνει το ίδιο. Δουλεύω με φυσικότητα. Πιο εύκολα, πιο πιστευτός. Συγχαίρω για την απόφασή του. Παραμερίζει τη σκεπτικότητά του. Και φυσικά, εφόσον τα κάνω αυτά, έρχονται κάποια σήματα ετοιμότητας του πελάτη που είναι προσκλήσιμο. Πρώτον, οι καταφατικές κινήσεις και απαντήσεις του είναι σήματα ετοιμότητας. Η προσοχή του, δείτε πώς σας προσέχει. Ο ενθουσιασμός του για το προϊόν, αν συμμετέχει, ποιες είναι οι ερωτήσεις και αντιδράσεις του. Οι λεπτομερείς ερωτήσεις σχετικά με την αγορά του προϊόντος και τις διαδικασίες. Αν ρωτάει λεπτομέρειες, διαδικασίες, έχει ερωτήσεις σχετικά με το προϊόν, αυτό είναι σήμα ετοιμότητας του πελάτη να αγοράσει. Οι ερωτήσεις που αναδεικνύουν ακόμα και την ασφάλεια που έχει. Αν σας ρωτάει ερωτήσεις οι οποίες, αντιρρήσεις μάλλον, που δείχνουν ότι ο πελάτης ακόμα είναι ανασφαλής. Παραδείγματος χάρη, πολλοί πελάτες ρωτάνε τι θα γίνει αν αυτή η εταιρεία που είμαι δεν υπάρχει αύριο ή κλείσει. Αυτό δείχνει μια ανασφάλεια. Εξηγήστε του τους νέους κανονισμούς. Εξηγήστε του, πάρτε μάλλον αυτή την ανασφάλεια. Τραβήξτε αυτή την ανασφάλεια από μέσα που έχει, εξηγώντας του ακριβώς τι συμβαίνει στην αγορά. Το συνεχές πιάσιμο του προϊόντος. Τι εννοούμε πιάσιμο του προϊόντος? Είμαστε στις υπηρεσίες. Δεν έχουμε κάποιο προϊόν να πιάσει, αλλά ακόμα και όταν ο πελάτης ζητήσει την αίτηση, αν έχετε βγάλει την αίτηση και ζητήσει να τη δει, έτσι, είναι πιάσιμο του προϊόντος. Πιάνει να δει την αίτηση, θέλει να δει τι θα συμπληρώσει, ποια είναι τα στοιχεία που πρέπει να συμπληρώσει. Και να δει φυσικά και το χρώμα της αίτησης. Αυτό εννοούμε πιάσιμο του προϊόντος, που και εδώ στον ασφαλιστικό κλάδο βοηθάει, ή μάλλον είναι σήμα αγοράς και ετοιμότητας του πελάτη ότι θέλει να αγοράσει. Δείτε αυτά τα σήματα και να είσαστε έτοιμοι για την αίτηση. Όταν τα σήματα εκπέμψουν, ο σύμβουλος πρέπει να περάσει στην τεχνική κλεισίματος. Εάν δεν υπάρχουν σήματα από τον πελάτη, τότε ο σύμβουλος το αργότερο, όταν νομίζει ότι έχει παρουσιάσει αρκετά πλεονεκτήματα, μπαίνει στην τεχνική κλεισίματος. Ο στόχος δεν είναι να παρουσιάζω αμέτρητα πλεονεκτήματα, έτσι κι αλλιώς, όπως έχουμε πει σε προηγούμενη παρουσίαση, δεν παρουσιάζω όλα τα πλεονεκτήματα του προϊόντος, του προγράμματος που έχω, αλλά παρουσιάζω μόνο μερικά από αυτά. Εάν ο πελάτης δεν εκπέμπει σήματα, τότε με την παρουσίαση κάποιων μερικών πλεονεκτημάτων πρέπει
μόνος σου να περάσεις στην τεχνική. Καλύτερα λοιπόν να εξετάζετε από νωρίς την σοβαρότητα του ενδιαφέροντός του. Έχετε να περιμένετε, παραδείγματος χάρη, μπορείτε να ρωτήσετε, έχετε να περιμένετε εσείς ή η γυναίκα σας κάποια συμπληρωματική σύνταξη, κύριε πελάτη? Γλιτώστε χρόνο, ρωτώντας από την αρχή, ξεκαθαρίζοντας αν ο πελάτης έχει να περιμένει κάποια συμπληρωματική σύνταξη από αλλού. Γιατί αν έχει να περιμένει από κάπου αλλού, έχει παραδείγματος χάρη εισοδήματα από ενίκεια, έχει ακίνητα και τα νοικιάζει και ζει από αυτά. Αυτό θα πρέπει να το ξέρετε. Καλύτερα στην αρχή παρά στο τέλος, όταν ο πελάτης σας πει πολύ ωραίο πρόγραμμα, μου αρέσει, αλλά δεν θα το κάνω γιατί έτσι κι αλλιώς έχω και άλλα εισοδήματα. Αυτό φυσικά θα πρέπει να υποθεί από την πρώτη συνάντηση στην συλλογή των στοιχείων. Μιλήστε επίσης υποθετικά, εάν και εφόσον. Εάν ήταν να αποφασίσετε μεταξύ Α και Β λύσης, τι θα διαλέγατε? Ή, εάν υποθέσουμε ότι βγαίνατε στη σύνταξη αύριο, θα προτιμούσατε μια μηνιαία σύνταξη ή ένα αφάπαξ ποσό? Μιλήστε λοιπόν υποθετικά, ώστε να το κατευθύνετε σιγά σιγά προς την υπογραφή. Συμπεριφερθείτε σαν να έχει ήδη υπογράψει. Πώς θα σας βόλευε να πληρώνατε? Τρίμηνα, εξάμηνα, ετήσια? Κλείσιμο συμβολέου. Η θεωρία του δεδομένου. Ένας καλός πολιτής θεωρεί δεδομένο ότι ο πελάτης θα αγοράσει από αυτόν. Παράδειγμα, βγάλατε ένα πρόγραμμα για τον πελάτη και ο πελάτης είναι ευχαριστημένος. Αρχίστε αυτόματα την συμπλήρωση της αίτησης. Εφόσον βλέπετε ότι ο πελάτης έχει αγοράσει τα επιμέρους πλεονεκτήματα που του έχετε πει για το πρόγραμμα, τότε αρχίστε αυτόματα, έτσι, σαν να είναι κάτι δεδομένο, σαν να είναι κάτι φυσιολογικό, να συμπληρώνετε την αίτηση. Εάν ο πελάτης έχει κάποια ερώτηση, κάποια απορία ή δεν θέλει να προχωρήσετε, τότε θα σας σταματήσει αυτός. Δημιουργήστε όμως μια γέφυρα. Ανάμεσα στην παρουσίαση του προϊόντος και στην τεχνική κλεισίματος δεν πρέπει να υπάρχει καμία διακοπή. Δημιουργήστε αυτή την γέφυρα. Αντιρρήσεις και ερωτήσεις μετά το κόστος είναι συνήθως σήματα αγοράς. Εφόσον έχετε πει στον πελάτη το κόστος, τι κοστίζει και συνεχίζει να σας ρωτάει ο πελάτης, τότε και αυτό είναι ένα σήμα αγοράς. Κλείσιμο αποφάσεως. Κύριε πελάτη, ψάχνετε να βρείτε ποια είναι η σωστή απόφαση? Είναι πολύ απλό. Πρέπει να απαντήσετε μόνο στις παρακάτω ερωτήσεις. Τις περισσότερες τις έχετε ήδη απαντήσει μαζί. Σας αρέσει το προϊόν? Θέλετε να το αγοράσετε? Αντέχετε οικονομικά? Εάν λοιπόν αυτές οι ερωτήσεις έχουν απαντηθεί με ναι, τότε φυσιολογικό είναι να αγοράσει ο πελάτης. Συμπληρώστε την αίτηση. Κάντε μετά από κάθε ερώτηση μια μικρή διακοπή και περιμένετε την αντίδραση του πελάτη. Εάν μέχρι εδώ δεν εκφράσει αντιρρήσεις, κάντε το την τέταρτη ερώτηση που πιθανότατα θα σας εξασφαλίσει το κλείσιμο. Παραμένει μόνο μια ερώτηση ανοιχτή, κύριε πελάτη. Πότε θέλετε να αρχίσετε να απολαμβάνετε τα τόσα πλεονεκτήματα του προγράμματος? Πότε θέλετε να αρχίσετε, όπως είπαμε και προηγουμένως? Πρώτου μηνός, 15? Εάν λοιπόν ρωτάτε τον πελάτη και ο πελάτης κουνάει το κεφάλι του, δεν έχει κάποια ερώτηση ή απορία, αντίδραση ή αντίρρηση, κάντε την τελευταία ερώτηση. Πότε θέλετε να αρχίσετε, πότε θέλετε να απολαμβάνετε τα τόσα πλεονεκτήματα του προγράμματος? Και μην ρωτάτε αν θα το κάνει ή όχι. Σιωπηλά ο πελάτης σας έχει δώσει τη συγκατάθεσή του. Αρχίστε να συμπληρώνετε την αίτηση. Επίσης υπάρχει το κλείσιμο καθρέφτη. Όταν ο πολιτής κοιτάει στον καθρέφτη, βλέπει τον εαυτό του. Όταν γελάει, γελάει και η εικόνα που βλέπει στον καθρέφτη. Μια παρόμοια κατάσταση μπορείτε να πετύχετε και με τον πελάτη. Φανταστείτε το πρόσωπό του σαν να είναι ο καθρέφτης που αντανακλά τις δικές σας αντιδράσεις. Γελάει ο πελάτης, γιατί γελάτε κι εσείς. Δείχνει στεναχωρημένος ή είναι ανέκφραστος, το κάνει επειδή εσείς, σαν πολιτής, εκπέμπετε τέτοια έκφραση. Άρα λοιπόν, έτσι όπως εκφραζόμαστε, έτσι όπως αντιδρούμε και έτσι όπως μιλάμε, την ίδια κατάσταση ακτινοβολούμε στον απέναντί μας, ακτινοβολούμε στον υποψήφιο πελάτη. Γελάτε εσείς, γελάει και ο πελάτης. Δεν είσαστε σε καλή μέρα, δεν είσαστε και τόσο κεφάτος. Τότε ο πελάτης το αντιλαμβάνεται. Μπορεί να το καταλάβει. Αντανακλά λοιπόν τις δικές σας αντιδράσεις. Επίσης, κλείσιμο των 3 επιλογών. Ας πούμε ότι ο πελάτης έχει πει ότι μπορεί να βάζει 150 ευρώ το μήνα για το πρόγραμμα που του προτείνεται. Εγώ ποτέ δεν πάω στον πελάτη μόνο με αυτό που μου έχει πει. 150 ευρώ δηλαδή το μήνα. Του πάω με 3 διαφορετικές επιλογές που είναι: μπορούμε, κύριε πελάτη, να ξεκινήσουμε με αυτό που ταιριάζει σε εσάς που μου είπατε, 150 ευρώ. Μπορούμε να
επενδύσουμε και να ξεκινήσουμε με ακόμα περισσότερα για να έχετε ακόμα περισσότερα πλεονεκτήματα και να βγάλετε και πολύ μεγαλύτερη σύνταξη, ή μπορούμε να ξεκινήσουμε ακόμα το πρόγραμμα και με 100 ευρώ. Εδώ λοιπόν αυτή η τεχνική των 3 επιλογών πολλές φορές δίνει μια διέξοδο, γιατί ο πελάτης, εφόσον εάν έχει πει 150 ευρώ το μήνα στην πρώτη συνάντηση, ίσως να το ξανασκέφτηκε, ίσως να είπε μάλλον δεν μπορώ να βάζω 150, μπορώ να βάζω 100, τότε αυτόματα εσείς προτείνετε, ή μάλλον όχι αυτόματα, όταν ο πελάτης δείτε ότι είναι λίγο συγκρατημένος ή λέει ναι θα το ξανασκεφτώ, τότε πηγαίνετε στις επιλογές ή πιο κάτω ή πιο πάνω. Μπορεί φυσικά, εάν δεν έχει αντίρρηση, εφόσον το έχετε κάνει την παρουσίαση και τον έχετε δηλώσει ακόμα περισσότερο, το έχετε δείξει τα πλεονεκτήματα και τον ενδιαφέρει, το έχετε εξυψώσει το ενδιαφέρον, να του προτείνετε και κάτι παραπάνω, με 200 ευρώ να έχει ακόμα παραπάνω πλεονεκτήματα και φυσικά να βγάλει ακόμα μεγαλύτερη σύνταξη. Συνήθως όμως, λοιπόν, όταν δίνω στον πελάτη 3 επιλογές, είναι μια διέξοδος προς τον πελάτη που συνήθως μπορεί να ξεκινήσει με ένα χαμηλότερο ποσό, να αρχίσει ήδη να εκμεταλλεύεται τα πλεονεκτήματα του προγράμματος και μετά μπορεί φυσικά να το αυξήσει. Ειδικά για το συνταξιοδοτικό, χρησιμοποιήσει το εργαλείο σύνταξης που έχουμε δει στις προηγούμενες παρουσιάσεις, ότι όσο καθυστερεί να κάνει το πρόγραμμα για τη σύνταξή του, τόσο περισσότερο χάνει. Δείξτε το ακριβώς με νούμερα πόση σύνταξη χάνει το μήνα και φυσικά πόσο θα το κοστίσει αν ξεκινήσει μετά από 2 ή μετά από 3 ή μετά από 5 χρόνια. Καλύτερα λοιπόν να ξεκινήσει με ένα ποσό, εδώ μιλάμε ειδικά για το συνταξιοδοτικό πρόγραμμα, για συνταξιοδοτικά προγράμματα, καλύτερα να ξεκινήσει με ένα μικρότερο ποσό τώρα παρά να περιμένει και να ξεκινήσει μετά από 5 χρόνια με 200 και 300 και 400 ευρώ, που ίσως και τότε να μην μπορεί να τα βάζει. Χρησιμοποιήστε αυτά τα εργαλεία σύνταξης που έχετε στη διάθεσή σας από τις προηγούμενες παρουσιάσεις. Και όπως είπαμε και στην προηγούμενη παρουσίαση, κόστος στο ελάχιστο, απόδοση στο μέγιστο. Ας δούμε κάποιο παράδειγμα κόστους και απόδοσης. Αν έχετε ένα πρόγραμμα το οποίο βάζετε 1.200 ευρώ το χρόνο, θα σας δώσει απόδοση 6,5 ευρώ την ημέρα. Ένα normal πρόγραμμα συνταξιοδοτικό. Πώς σας ακούγεται? Ή μπορούμε να πούμε το εξής. 1.200 ευρώ το χρόνο και θα βγάλετε 200 ευρώ το μήνα σύνταξη. Καλύτερο. Ακόμα καλύτερα. 100 ευρώ το μήνα και θα σας βγάζει 200 ευρώ το μήνα σύνταξη. Πολύ καλύτερο. Μπορεί να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. 3,5 ευρώ την ημέρα και 400 ευρώ το μήνα με τα κέρδη. Εδώ μιλάμε για ένα συνταξιοδοτικό πρόγραμμα, στο οποίο είναι με το τεχνικό επιτόκιο, συν κέρδη, μερίσματα κτλ. Ή ακόμα καλύτερα. 3,5 ευρώ την ημέρα, 800 ευρώ το μήνα με τα κέρδη και δυναμική αναπροσαρμογή. Εάν λοιπόν βάλω δυναμική αναπροσαρμογή, η σύνταξη το μήνα γίνεται 800. Μπορούμε να το κάνουμε καλύτερο? Βέβαια μπορούμε. 3,5 ευρώ την ημέρα, 9.600 το χρόνο με τα κέρδη και δυναμική αναπροσαρμογή. Το αναπροσαρμόζω ετήσια. Αν λοιπόν φανταστείτε πως ακούγεται 1.200 ευρώ το χρόνο και παίρνετε 6,5 ευρώ την ημέρα. Είναι τα ίδια χρήματα. Καλύτερα να πείτε 3,5 ευρώ την ημέρα και θα έχετε σχεδόν 10.000 το χρόνο με τα κέρδη και δυναμική αναπροσαρμογή. Κόστος, κοιτάξτε το κόστος πώς ακούγεται όταν έχω υψηλό κόστος, το συσσωρεύω, και όταν έχω πολύ μικρό κόστος που το έχω διαιρέσει για 365 και το έχω κάνει την ημέρα. Όχι αποταμίευση, αλλά επένδυση. Άλλο παράδειγμα. Μπουκάλια κρασιού. Ας πούμε ότι πουλάμε μπουκάλια κρασιού. Ένα παράδειγμα, παίρνω άλλους κλάδους για να γίνει πιο κατανοητό. Α, μπορούμε να πούμε, θέλετε με 522 ευρώ που κοστίζει το κυβότιο 3 κυβότια, ή το μπουκάλι, κύριε πελάτη, κοστίζει 29 ευρώ. Θέλετε 3 ή 4 κυβότια. Κόστος. Πώς ακούγεται αυτό το κόστος και πώς ακούγεται αυτό. Πάμε στον κλάδο μας. Μην λέτε ότι η ασφάλεια ατυχήματος του παιδιού σας κοστίζει 8 ευρώ το μήνα. Μπορείτε φυσικά να το πείτε, αλλά πολύ πολύ καλύτερα θα ακουστεί. Καπνίστε ένα τσιγάρο λιγότερο την ημέρα και προστατεύστε το παιδί σας για $500,000. Πώς ακούγεται αυτό και πώς ακούγεται αυτό. Ένα τσιγάρο λιγότερο την ημέρα θα κάνει καλό και στην υγεία σας και στο πορτοφόλιο σας, κύριε πελάτη, και παράλληλα θα προστατεύσετε το παιδί σας για $500,000. Μιλάμε φυσικά για ασφάλεια ατυχήματος. Παρουσιάστε χρονικά το κόστος. Παρουσιάστε επιμέρους αποφάσεις.
Θέλετε κεφάλαιο 40 ή 50.000, κύριε πελάτη? Με θάνατο ή χωρίς? Εξάμηνο ή ετήσιο? Δικαιούχοι θα είναι κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο ή νόμιμοι κληρονόμοι? Θα ξεκινήσουμε 1η Οκτώου ή 1η Ενάτου? Υπάρχει κάποιο πρόβλημα υγείας? Πάγια εντολή ή ταχυπληρωμή? Δηλαδή, κάντε τον να πάρει επιμέρους αποφάσεις. Εφόσον έχει πάρει τις επιμέρους αποφάσεις και έχει απαντήσει τα περισσότερα ή σχεδόν όλα με ναι, τότε δεν χρειάζεται να ρωτήσετε αν θα αγοράσει το πρόγραμμα. Θα το αγοράσει. Κάντε γέφυρα, ξεκινήστε με τη συμπλήρωση της αίτησης. Και φυσικά, ακόμα καλύτερα, οποιοδήποτε έχει δώσει μια φορά τα στοιχεία του, θεωρεί ότι τα έχετε και δεν χρειάζεται να ξαναρωτήσετε. Γλιτώστε τον άβολο χρόνο μεταξύ πώλησης και συμπλήρωσης στοιχείων. Πολλοί κορυφαίοι πολίτες, πολλοί κορυφαίοι ασφαλιστές πηγαίνουν με συμπληρωμένη την αίτηση στον πελάτη. Συμπληρωμένη εννοώ τα στοιχεία του. Γιατί? Γιατί πιστεύουν ότι αυτός ο πελάτης, έχουν ήδη φανταστεί ότι αυτός ο πελάτης θα υπογράφει. Συμπληρώνουν τα στοιχεία του πελάτη, διεύθυνση, τηλέφωνο, τα υπόλοιπα στοιχεία που είναι στάνταρ και από εκεί πέρα τα νούμερα τα συμπληρώνουν μπροστά στον πελάτη. Αλλά πηγαίνουν πολλοί κορυφαίοι ασφαλιστές και πολλοί κορυφαίοι πολίτες, μπορεί να μην το έχετε δει συχνά, αλλά το έχω δει, να πηγαίνουν με συμπληρωμένη την αίτηση τα στοιχεία του πελάτη, ώστε να γλιτώσουν αυτόν τον άβολο χρόνο μεταξύ πώλησης και συμπλήρωσης των στοιχείων. Θα το σκεφτώ. Ας πούμε ότι ο πελάτης λέει θα το σκεφτώ. Τι σημαίνει αυτό? Θα το σκεφτώ σημαίνει όχι ή θα οδηγήσει σε ένα όχι. Σημαίνει ότι δεν του πάει να πει κατευθείαν όχι. Δηλαδή, πολλοί πελάτες διστάζουν, φοβούνται να πούνε κατευθείαν όχι. Έχετε παρουσιάσει το πρόγραμμα, έχετε συναντηθεί 2 ίσως και 3 φορές, δεν του πάει κατευθείαν. Έχετε κάνει δουλειά γι' αυτό, δεν του πάει κατευθείαν να πει το όχι, αλλά λέει θα το σκεφτώ. Αυτό σημαίνει ότι θα οδηγήσει σε ένα όχι, αν δεν είναι όχι ήδη. Ρωτάει γνωστούς και φίλους με αρνητική στάση. Όταν λοιπόν λέει θα το σκεφτώ, πολλές φορές σημαίνει ότι θα ρωτήσω κάποιους γνωστούς, κάποιους φίλους που δεν ξέρετε αυτοί οι γνωστοί και φίλοι τι εμπειρία έχουν κάνει στον τομέα, στον κλάδο σας, αν είναι αρνητική ή αν είναι θετική. Και συνήθως είναι αρνητική. Το ξεχνάει ή το βάζει στην άκρη. Δεν το κατάλαβε ή του είναι πολύ ακριβό. Πολλές φορές συμβαίνει και αυτό, πολύ συχνά θα το έλεγα, δεν το κατάλαβε γιατί ο πολιτής ή ο ασφαλιστής μιλούσε συνέχεια, ήταν πολύ βιαστικός ή εξηγούσε τα πράγματα όχι με τόση σαφήνεια, ή του είναι πολύ ακριβό και φυσικά πάλι δεν λέει μου είναι πολύ ακριβό, θα το σκεφτώ. Θα δούμε τι σημαίνει θα το σκεφτώ. Δεν βιάζεται. Δεν έχει βιαζίνη. Μπορώ να το κάνω τώρα, μπορώ να το κάνω όμως σε 3 μήνες, μπορώ να το κάνω όμως και σε 3 χρόνια. Δεν έχει εμπιστοσύνη. Δεν έχει αναπτυχθεί κατάλληλα η εμπιστοσύνη. Ή και έχει αντιπάθεια προς το σύμβουλο. Άρα λοιπόν με όλα αυτά σημαίνουν, ή μάλλον με ένα θα το σκεφτώ, μπορεί να σημαίνουν όλα αυτά. Δεν μπορείτε να δείτε τι σημαίνει ακριβώς θα το σκεφτώ. Θα το σκεφτώ είναι μια κρυμμένη αντίρρηση που μπορεί να υπονοεί πάρα πολλά και ακόμα περισσότερα. Αυτά είναι όμως τα κυριότερα. Εδώ λοιπόν καλύτερα λίγη περισσότερη επιμονή τώρα και ας ακούσετε αμέσως το όχι. Παρά με την ελπίδα πηγαίνοντας σε μια εβδομάδα ξανά στον πελάτη, εξηγώντας του πάλι όλα από την αρχή και τελικά να ακούσετε τότε το όχι. Τσιγκλάμε λίγο, ή μάλλον όχι τσιγκλάμε, επιμένουμε λίγο παραπάνω, ώστε αν ο πελάτης ενδιαφέρεται να μας δείξει τώρα το ενδιαφέρον, παρά να μας λέει θα το σκεφτώ, ξαναπεράσετε από εβδομάδα, θα μιλήσουμε στο τηλέφωνο κτλ. Ξεκαθαρίστε τώρα τη θέση σας. Η πώληση αρχίζει τότε και μόνο τότε όταν ο πελάτης πει το πρώτο όχι. Η πραγματική πώληση αρχίζει όταν ο πελάτης πει το πρώτο όχι. Πιο πριν δεν υπάρχει πώληση γιατί ο πελάτης δεν έχει εκφράσει καμία ερώτηση, καμία αντίρρηση ή καμία απορία. Και φυσικά δεν έχει πει όχι. Όταν λοιπόν πει το πρώτο όχι, για μένα τότε αρχίζει η πώληση του προϊόντος. Πάμε να δούμε τεχνικές πωλήσεων και επεξεργασία αντιρρήσεων. Υπάρχουν πάρα πολλές, θα δούμε τις πιο συχνές και τις πιο αποτελεσματικές. Ξέρετε ήδη όλες τις επιτυχημένες τεχνικές. Αυτή λοιπόν δεν είναι μια επιτυχημένη τεχνική. Πάμε να δούμε να το σκεφτώ. Κατά 50% σημαίνει δεν το κατάλαβα ή μου είναι πολύ ακριβό. Μην ρωτήσετε όμως τον πελάτη είστε ηλίθιος ή δεν έχετε λεφτά. Σκεφτείτε ότι μια λογομαχία ή μια παρεξήγηση με τον πελάτη ποτέ δεν την κέρδισε ο σύμβουλος. Θέλω να το σκεφτώ. Πάμε να δούμε πώς αντιδράσεις ή μάλλον χειρισμό του θέλω να το σκεφτώ. Θέλω να το σκεφτώ είναι μια, όπως είπαμε, κρυφή αντίρρηση που υπονοεί πολλά. Θα πρέπει να βρω τι
πραγματικά κρύβεται πίσω από το θέλω να το σκεφτώ ή αφήστε μου χρόνο να το σκεφτώ, να το συζητήσω. Πρέπει να βρείτε πραγματικά τι κρύβεται πίσω από αυτό το επικαλυμμένο θα το σκεφτώ. Τώρα, με ενθουσιασμό το εξηγώ πάλι, αλλά με διαφορετική μέθοδο. Δηλαδή, όταν λέει θα το σκεφτώ, το εξηγώ πάλι τα ίδια, αλλά με διαφορετική ορολογία, με διαφορετική μέθοδο. Παραδείγματος χάρη. Αυτό, κύριε Βλάτη, το καταλαβαίνω. Θυμήθηκα κάτι που μου ξέφυγε στην παρουσίαση. Για μένα που τα παρουσιάζω κάθε μέρα θεωρείται αυτονόητο. Θα ήθελα να σας επιστήσω την προσοχή σε ένα από τα σημαντικότερα πλεονεκτήματα. Λοιπόν, και ξεκινάω την παρουσίαση από την αρχή. Σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα, λέω τα ίδια φυσικά, ίσως να παρουσιάσω ένα ή δύο πλεονεκτήματα παραπάνω ή κάποιους άσους που έχω στο μανίκι μου, αλλά ξαναπαρουσιάζω όλο το πρόγραμμα ή μάλλον τα πλεονεκτήματα και το όφελος από την αρχή. Πολλές φορές ο πελάτης δεν έχει καταλάβει το πρόγραμμα. Ο πελάτης συνεχίζει. Παρ' όλα αυτά, θέλω να το σκεφτώ. Άλλη αντίδραση. Φυσικά και θα το σκεφτείτε τώρα. Ξέρετε τις 2-3 επιλογές που έχετε. Τι ποσό είναι αυτό που θα μπορούσατε να επενδύατε χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Άρα λοιπόν εδώ πάω σε μια άλλη διαδικασία. Πάω τι ποσό είναι αυτό, κύριε πελάτη, που μπορείτε μηνιαίως να βάλετε στην άκρη που δεν σας ενοχλεί. Μπορείτε να το βάζετε άνετα. Πάω δηλαδή στην αντίρρηση που κρύβεται πίσω από το σκεφτό, το ότι μου είναι ακριβό. Μπορείτε, κύριε πελάτη, είδαμε τις 3 επιλογές που έχετε, μπορείτε να ξεκινήσετε τώρα το πρόγραμμα με λιγότερα λεφτά. Τι είναι αυτά που μπορείτε να επενδύετε χωρίς κανένα πρόβλημα. Δηλαδή που δεν θα σας δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα στο μέλλον. Ο πελάτης συνεχίζει. Θα πρέπει έτσι κι αλλιώς να το σκεφτώ. Τι θέλετε να σκεφτείτε, τι άλλο, είναι το σημαντικότερο σημείο αυτό ή υπάρχουν κι άλλα, τι κάνω εδώ. Εδώ λοιπόν ρωτάω τον πελάτη, τι θέλετε να σκεφτείτε, είμαι εδώ, κύριε πελάτη, για να σας βοηθήσω. Γι' αυτό λοιπόν πείτε μου τι θέλετε να σκεφτείτε, τι είναι αυτό που σας απασχολεί και έχετε κάποιους ενδιασμούς. Βγάζω μια κενή κόλλα χαρτί και γράφω τι είναι αυτό που θέλει να σκεφτεί. Μπορεί να μου πει κάποιες ερωτήσεις, απορίες που έχει. Τα επεξεργάζομαι και πάω πάλι στη συμπλήρωση της αίτησης. Μαζεύω δηλαδή, και εδώ πάλι θα πρέπει να ξεθάψω την πραγματική αντίρρηση που βρίσκεται πίσω από θα το σκεφτώ. Μια άλλη εφαρμογή του είναι να ρωτήσω τον πελάτη τι είναι αυτό ακριβώς που θέλει να σκεφτεί. Είμαι εδώ, κύριε πελάτη, για να σας βοηθήσω. Πείτε μου τι θέλετε να σκεφτείτε. Και μπορεί να μην είναι μόνο μία ερώτηση, μπορεί να είναι 2, μπορεί να είναι 3, μπορεί να είναι 4 ερωτήσεις. Τις καταγράφω όλες. Και τον ρωτάω, είναι το σημαντικότερο σημείο αυτό ή υπάρχουν κι άλλα? Μου είπε δηλαδή κάποιες ερωτήσεις που έχει, κάποιους ενδιασμούς και τον ρωτάω, είναι αυτό ή υπάρχουν κι άλλα σημεία που θέλετε να συζητήσουμε? Άρα λοιπόν πρέπει να συμπεριφερθώ έτσι ώστε να μην ξαναεμφανιστεί αυτό στο μέλλον ότι θέλω να σκεφτώ και αυτό το πράγμα και αυτό το πράγμα. Το θα το σκεφτώ φυσικά κρύβει κάτι άλλο μέσα στο μυαλό του πελάτη και μέσα στο μυαλό όλων μας. Οι άνθρωποι έχουν βαθιά μέσα τους την δίψα για εκπλήρωση των επιθυμιών τους. Προβάρουν ή δημιουργούν διάφορα γεγονότα με σκοπό την απόκρυψη των πραγματικών τους αναγκών. Αυτό σημαίνει ότι θα το σκεφτώ. Προβάρουν άλλες δικαιολογίες για να κρύψουν τις πραγματικές τους ανάγκες που έχουν, γιατί φοβούνται ή δεν θέλουν να πούνε ευθέως ότι δεν μου αρέσει το πρόγραμμα ή έχω την αντιπάθεια του συμβούλου, δεν συμπαθώ το σύμβουλο ή οτιδήποτε άλλο. Αντιμετώπιση ενός πονηρού. Ξέρετε, πολλές φορές οι πελάτες κάνουν πονηρές ερωτήσεις. Παραδείγματος χάρη, έχω ρωτήσει πολλούς πελάτες που και αυτό φυσικά είναι μια κρυμμένη αντίρρηση, μια κρυμμένη επιθυμία του. Και αν εξαφανιστείς αύριο εσύ, τι θα γίνει, πώς θα συνεχίσω το πρόγραμμα? Αν εξαφανιστείς αύριο, τι γίνεται? Εδώ λοιπόν τι κάνω? Δώστε έπαινο για την καλή ερώτηση. Κύριε Πλάτη, πολύ σημαντικό αυτό που μου λέτε, είναι καλή ερώτηση. Θα σας απαντήσω αμέσως. Απομονώστε όμως την ερώτηση. Είναι, κύριε Πλάτη, αυτό το σημαντικότερο θέμα για να πάρετε την απόφαση για το πρόγραμμα, ή είναι και κάτι άλλο? Απομονώστε ότι είναι μόνο αυτή η ερώτηση ή μπορεί να έχει κι άλλες. Απομονώστε όμως την ερώτηση. Την πονηρή ερώτηση. Και απαντήστε την ερώτηση σωστά, με γνώση. Πολλοί σύμβουλοι και πολλοί πολιτές μπορούν να πούν άλλα αντάλλων για να προχωρήσουν παρακάτω, για να αποφύγουν αυτή την ερώτηση, την δύσκολη ερώτηση που έχει κάνει ο πελάτης. Πρέπει να έχετε γνώση για να απαντήσετε σωστά αυτή την ερώτηση. Ας
Πάμε λοιπόν στην πονηρή ερώτηση του πελάτη, και αν αύριο εσύ εξαφανιστείς, λέω πονηρή, μπορεί να μην είναι πονηρή, αλλά μπορεί να είναι πραγματική. Το λέω γιατί μου έχει συμβεί. Κύριε πελάτη, δεν υπογράφετε με μένα συμβόλαιο, υπογράφετε με την εταιρεία Χ, είναι μεγάλη, σίγουρη, εκεί θα απευθυνθείτε. Αν εγώ αύριο μεθαύριο δεν υπάρχω, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο, εδώ είναι τα τηλέφωνα, εδώ είναι οι διευθύνσεις, όλα τα στοιχεία επικοινωνίας της εταιρείας. Μπορείτε να πάρετε και αύριο ή και σήμερα να επιβεβαιώσετε ότι αυτό που σας λέω είναι πράγματι έτσι. Δείτε τους όρους, να διαβάσουμε μαζί τους όρους, και είτε εγώ υπάρχω αύριο είτε δεν υπάρχω, πάντα θα υπάρχει το service από την εταιρεία εξασφαλισμένο, όπως το έχουμε πει και στο παρελθόν. Άρα λοιπόν προσπαθείτε να επεξεργαστείτε, να απομονώσετε, να δώσετε έπαινο μάλλον για την καλή ερώτηση, απομονώστε την και απαντήστε την πονηρή του ερώτηση. Ο πελάτης συνεχίζει. Πρέπει να το επεξεργαστώ στο μυαλό μου. Φυσικά και πρέπει. Έτσι δημιουργούνται και οι ερωτήσεις. Γι' αυτό και πληρώνομαι για να σας βοηθήσω να τις απαντήσετε. Δεν πρόκειται σε αυτή τη φάση να σας αφήσω μόνος σας. Άρα λοιπόν επιμένω ότι αυτό που θέλετε να σκεφτείτε, αυτό που θέλετε να επεξεργαστείτε στο μυαλό σας, είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Γι' αυτό λοιπόν και πληρώνομαι. Θέλω να σας βοηθήσω, γιατί όταν φύγω, ίσως έχετε κάποια ερώτηση, κάποια απορία, που δεν θα είμαι εκεί να σας βοηθήσω. Γι' αυτό λοιπόν πέστε μου τι θέλετε να επεξεργαστείτε, τι θέλετε να σκεφτείτε, τι είναι αυτό που θέλετε να σκεφτείτε, να σας λύσω την απορία. Σκεφτείτε ότι ο πελάτης χωρίς την δική σας βοήθεια δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημά του. Αλλιώς ούτε οι κατασκευαστές θα χρειαζόντουσαν τους μηχανικούς, ούτε οι ασθενείς τους γιατρούς τους. Επισκέφτεστε σεμινάρια, παρακολουθείτε την αγορά, συμβουλεύετε πελάτες, έχετε εμπειρία. Ο πελάτης σας χρειάζεται, βοηθήστε τον. Αυτή είναι η δουλειά σας. Είσαστε μέσα στην αγορά, παρακολουθείτε καθημερινά την αγορά, βλέπετε τι συμβαίνει. Άρα λοιπόν ο καλύτερος γνώστης, ο ειδικός της αγοράς στον κλάδο σας, είσαστε εσείς και όχι ο πελάτης. Και πολλές φορές φυσικά ξέρετε καλύτερα το όφελος του πελάτη από ότι ο ίδιος. Με προϋπόθεση φυσικά να βλέπετε πρώτα το όφελος του πελάτη και μετά το δικό σας. Ο πελάτης συνεχίζει. Χρειάζομαι μερικές μέρες. Αντιμετώπιση. Φανταστείτε ότι είσαστε διευθυντής ενός προγράμματος και πρέπει να αξιολογήσετε μια ταινία. Πότε μπορείτε καλύτερα να το κάνετε αυτό? Αμέσως μετά την ταινία ή μετά από μερικές εβδομάδες, όταν αρκετές σκηνές θα έχουν ξεχαστεί? Λοιπόν, κύριε πελάτη, πάλι στο ίδιο, εδώ είμαι για να σας βοηθήσω πώς μπορείτε να αξιολογήσετε τα πλεονεκτήματα. Γιατί μετά από 2 μέρες, μετά από 3 μέρες, μετά από 1 εβδομάδα, ίσως πολλά από αυτά που σας έχω πει να μην τα θυμόσαστε καν, να δημιουργηθεί κάποια ερώτηση ή απορία. Είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Ο πελάτης συνεχίζει. Δεν ξέρω. Επιτρέψτε στον πελάτη σας να πει ένα όχι. Λίγο πιο επιθετικό. Παραπιπτόντως, δεν χρειάζεται να το κάνετε. Το πρόβλημα της ειδικής μου σύνταξης το έχω λύσει. Αν νομίζετε εσείς ότι με 500 ευρώ σύνταξη θα τα βγάλετε πέρα σήμερα, και του χρόνου φυσικά θα είναι πολύ λιγότερα, τότε εντάξει. Ο πελάτης λέει: αφήστε μου μερικές προσφορές να τις συγκρίνω ο ίδιος. Αντιμετώπιση. Με ποια κριτήρια θα συγκρίνετε, κύριε πελάτη? Κόστος? Έχει γίνει αποσαρμογή ή την περιμένουμε? Τι κόστος θα έχει στο μέλλον το πρόγραμμα αυτό? Μαθηματικά αποθέματα. Ξέρετε να μετρήσετε μαθηματικά αποθέματα? Ξέρετε ποια θα είναι τα μαθηματικά αποθέματα της εταιρείας? Πόσα αποζημιώνει? Τι αποζημιώσεις έχει δώσει τώρα και στο παρελθόν? Αν έχει κέρδη ή ζημιές, θα συγκρίνετε βάσει κερδών ή βάσει ζημιών? Θα δείτε το δίκτυο φερεγγιότητας της εταιρείας? Θα δείτε την απόδοση συμβολέων, στοιχεία παρελθόντος ή μελλοντικές προβλέψεις? Πώς θα συγκρίνετε την απόδοση που έχει στα συμβόλαιά της αυτή η εταιρεία? Θα συγκρίνετε με τα στοιχεία του παρελθόντος ή τις μελλοντικές προβλέψεις που έχουν όλες οι εταιρείες? Πέστε με ποια κριτήρια από όλα αυτά και ακόμα περισσότερο, εδώ σας παραθέτω μερικά, θα κάνετε τις συγκρίσεις ο ίδιος. Τι κάνω εδώ? Του λέω ότι είναι αδύνατο να συγκρίνει ο ίδιος προσφορές. Απλώς και αυτό είναι μια πρόφαση για να αποφύγει να πει θα το σκεφτώ. Το να αποφύγει να πει το όχι. Εδώ λοιπόν πείτε του με ποια κριτήρια θα συγκρίνει. Υπάρχουν τόσα πολλά κριτήρια που είναι αδύνατον μόνος του να συγκρίνει την προσφορά. Και φυσικά από κάποια στιγμή και μετά προετοιμαστείτε συστηματικά για την υποχώρηση και απαγκιστρωθείτε από τον πελάτη. Έτσι έχετε ακόμα τη δυνατότητα για συστάσεις και μελλοντικές δουλειές. Δείτε εσείς το μέτρο πίεσης, εντός εισαγωγικών να πω, μέτρο πίεσης που ασκείτε ή που θα ασκήσετε στον πελάτη, και ανάλογα στην κατάλληλη στιγμή μπορείτε να υποχωρήσετε ή να απαγκιστρωθείτε από την επιμονή για να μπορείτε να κάνετε με αυτόν τον πελάτη μελλοντικές δουλειές. Και μελλοντικές δουλειές δεν είναι μόνο προγράμματα που μπορεί να κάνει μέσα στους πελάτες, αλλά και να σας δώσει συστάσεις, να τον κάνετε κέντρο επιρροής.
κέντρο επιρροής που θα σας δίνει ανατακτά χρονικά διαστήματα συστάσεις. Δεν υπάρχει βιασύνη. Δεν υπάρχει βιασύνη. Πολλοί πελάτες δεν βιάζονται, νομίζοντας ότι αυτό το πρόγραμμα ή θα υπάρχει εφόρου ζωής ή θα μπορέσει να το κάνει μετά από κάποιους μήνες όταν θα έχει λεφτά, αν έχει, ή μετά από κάποια χρόνια. Κάντε το να βιαστεί δείχνοντας το τι χάνει με το να το αναβάλει συνέχεια. Φυσικά και μπορείτε να περιμένετε μέχρι του χρόνου, κύριε πελάτη, τα Χριστούγεννα ή και το Πάσχα. Έτσι όμως θα χαρίσετε χρήματα. Θέλετε κάτι τέτοιο? Εδώ λοιπόν χρησιμοποιήστε, αν μιλάμε για επενδυτικά προγράμματα, αποταμιευτικά ή συνταξιοδοτικά, δείξτε το με το εργαλείο της σύνταξης που έχετε στις προηγούμενες παρουσιάσεις, τι χάνει συγκεκριμένα, με νούμερα. Πάλι λοιπόν καταλήγουμε στο να του δείξουμε το όφελος που θα χάσει, αν καθυστερήσει, αν αναβάλει το ξεκίνημα του προγράμματος. Δείξτε του, θα χάσετε, κύριε πελάτη, χρήματα. Είναι αυτά, 5.000, 10.000, 20.000. Χρησιμοποιήστε το εργαλείο που σας δείχνει ακριβώς τι χρήματα χάνει ο πελάτης ανάλογα με αυτά που βάζει. Ο πελάτης συνεχίζει. Θέλω να ρωτήσω τον θείο μου. Και αυτή μια συχνή αντίρρηση. Πρώτον, συγχαρητήρια που έχετε ανέβει στον άνθρωπο με αυτές τις ειδικές γνώσεις. Σίγουρα θα σας επιβεβαιώσει αυτά τα πλεονεκτήματα. Βάλτε λοιπόν τον θείο, το γνωστό, το κουμπάρο του πελάτη μέσα στην διαδικασία να επιβεβαιώσει και αυτός, εφόσον είναι γνώστης της αγοράς και των προγραμμάτων, τα πλεονεκτήματα που ήδη του έχετε πει. Ή β. Ρωτήστε, ασχολείται με τον κλάδο επαγγελματικά, τι εμπειρία έχει με τους νέους νόμους. Ρωτήστε, με τι ασχολείται το θείο σας, πού είναι, σε ποια εταιρεία δουλεύει. Αν δείτε ότι είναι άσχετος με τον κλάδο σας, έτσι, μην το πάρετε αρνητικά, πείτε είναι άσχετος, δεν ξέρει τίποτα, αλλά πείτε του, βλέπετε, μπορεί να σας βοηθήσει γιατί είναι γνωστό σας, θα θέλει το καλό σας. Μόνο που σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται έναν επαγγελματία ανεξάρτητο σύμβουλο να σας συμβουλέψει επαγγελματικά ποιο θα είναι το όφελό σας, το μεγαλύτερο όφελος που θα έχετε αν π.χ. κάνετε μια σύνταξη ή αν κάνετε μια περίθαλψη. Εδώ λοιπόν χρειάζεται, κύριε πελάτη, ένα επαγγελματία σύμβουλο ανεξάρτητο που θα σας πει ακριβώς αυτό που θέλετε, που θα κάνει μια σωστή έρευνα αγοράς. Αν λοιπόν ο θείος του, ο φίλος του είναι λίγο άσχετος με τον κλάδο σας, είτε είναι ασφαλιστικά, είτε είναι γενικά επενδύσεις ή τραπεζικά και ασχολείται. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Μου έχουν πει πολλοί ότι έχω το θείο μου στην τράπεζα. Ξέρετε ότι τραπεζικοί λίγη γνώση έχουν από ασφάλειες ως καθόλου. Άρα λοιπόν οι πελάτες πιστεύουν ότι ο ένας τραπεζικός έχει γνώση από ασφαλιστικά, που φυσικά οι περισσότεροι δεν έχουν. Πείτε το ότι ναι, μπορεί να σας δώσει συμβουλές, μπορεί να σας βοηθήσει, αλλά για να λύσετε το πρόβλημά σας, είμαι εδώ, χρειάζεστε έναν επαγγελματία ανεξάρτητο σύμβουλο. Ο γνωστός μπορεί να βοηθήσει, μπορεί να συμβουλέψει, αλλά ένας επαγγελματίας θα σας λύσει το πρόβλημα. Και αυτό είναι που χρειάζεστε. Έτσι δεν είναι, κύριε πελάτη? Ο πελάτης συνεχίζει. Αυτό μπορώ να το κάνω και με τον ασφαλιστή μου. Ας πούμε ότι έχει κάποιον ασφαλιστή, άλλον ασφαλιστή, ο οποίος έχει κάνει στο παρελθόν, του έχει κάνει μια ασφάλεια αυτοκινήτου ή του έχει κάνει μια πυρός. Γιατί πήρε το δάνειό του. Ρωτάμε, πόσο καιρό ξέρετε τον ασφαλιστή σας? Έχετε νομίζω συνηθίσει, έτσι. Έχει ξεχάσει να σας αναφέρει αυτό το πρόγραμμα ή δεν το ξέρει καν? Υπολογίστε πόσα έχετε χάσει όλο αυτό το διάστημα. Εδώ λοιπόν ποια είναι η τεχνική. Εάν τον ξέρει καιρό αυτόν τον ασφαλιστή, τότε γιατί δεν του είπε αυτό το πρόγραμμα που του προτείνετε εσείς, που θα έχει τόσα πλεονεκτήματα? Μήπως το έχει ξεχάσει, μήπως δεν μπορεί να το προσφέρει ή δεν το ξέρει καν? Άρα λοιπόν ο ασφαλιστής σας, ναι, έχετε κάνει μια ασφάλεια στο παρελθόν αυτοκινήτου ή οτιδήποτε άλλο, αλλά το πρόγραμμα που σας προτείνω, π.χ. συνταξιοδοτικό, είναι κάτι το οποίο έχετε αυτά και αυτά τα πλεονεκτήματα. Εάν μπορούσε να σας προσφέρει ο ασφαλιστής σας, θα σας το είχε προσφέρει. Απλώς δεν μπορεί. Υπολογίστε, κύριε πελάτη, πόσα έχετε χάσει όλο αυτό το διάστημα που έχετε τον ασφαλιστή και σας έχει κάνει μόνο αυτή την ασφάλεια που έχετε. Δεν είναι επίθεση στον ασφαλιστή του, αλλά του λέω τα πράγματα έτσι όπως είναι. Γιατί δεν του έδειξε το πρόγραμμα τόσο καιρό? Και εφόσον φυσικά το πρόγραμμα τον ενδιαφέρει τον πελάτη, έτσι θα το σκεφτεί σημαντικά και θα ρωτήσει τον ασφαλιστή του γιατί δεν του είπε αυτό το πρόγραμμα. Έτσι λοιπόν μπορώ να ξεπεράσω και το θέμα του ασφαλιστή του, που μπορεί να έχει μια χαλαρή επαφή, μπορεί να το έχει κάνει μια ασφάλεια αυτοκινήτου και να τον παίρνει κάθε εξάμηνο τηλέφωνο για να πληρώσει. Δεν είναι δηλαδή ένας ασφαλιστής ο οποίος έχει είναι ένας σύμβουλος που βοηθάει τον πελάτη στα δύσκολα προβλήματα που περνάει.
Η πώληση είναι το πιο εύκολο επάγγελμα του κόσμου όταν δουλεύεις σκληρά. Γίνεται όμως το δυσκολότερο και σκληρότερο επάγγελμα όταν το δεις χαλαρά και νομίζεις ότι μπορείς να το κάνεις. Εάν δουλέψουμε σκληρά στο επάγγελμα, καθημερινά και βλέπουμε αρκετούς πελάτες, έχουμε αρκετές συναντήσεις, χωρίς το ότι αποκτάμε πολύ περισσότερη εμπειρία, το θέμα της πώλησης γενικά και της συμβουλής γίνεται πολύ πολύ εύκολο. Γιατί συστηματοποιείται. Γιατί γίνεται συνήθεια. Αν το κάνω λοιπόν καθημερινά, η πράξη γίνεται συνήθεια και έτσι γίνεται το ευκολότερο επάγγελμα του κόσμου. Όταν έχεις επιτυχία μια φορά, μπορεί και να είναι εντελώς τυχαίο. Όταν έχεις επιτυχία για δεύτερη φορά, μπορεί και να οφείλεται στην τύχη. Όταν έχεις επιτυχία για τρίτη φορά, αυτό οφείλεται στην εργατικότητα και στην ικανότητα. Και η παγκοσμίω-φήμης επιχειρηματίας καλλιτικών Estée Lauder έλεγε πάντα στους πολιτές της: δεν πίστεψα ποτέ στην επιτυχία. Δούλεψα για αυτήν. Δουλέψτε λοιπόν για την επιτυχία, εφαρμόστε όλα αυτά, επιμένετε όσο είναι κατάλληλο για τον πελάτη, να τον πιέσετε, να επιμένετε για να ακούσετε από τώρα, να πάρετε μια απόφαση, να κάνετε μάλλον τον πελάτη να πάρετε την απόφαση τώρα. Να ξεθάψετε αυτή την πραγματική αντίρρηση που θέλει να πει ο πελάτης, αλλά δεν τη λέει και την εκφράζει γενικά με ένα θα το σκεφτώ, αφήστε μου μερικές μέρες. Βρείτε λοιπόν ποια είναι η πραγματική του αντίρρηση, κάντε το καθημερινά και έτσι μόνο θα υπάρχει επιτυχία. Από το ecoach.gr και τον Τάσο Κυριακό σας εύχομαι καλές πωλήσεις.